Ακούω πολλούς γονείς και παιδαγωγούς να λένε ότι εμείς τιμωρίες δεν βάζουμε. Δεν χρησιμοποιούμε καν αυτή τη λέξη. Απλά αν ένα παιδί έχει μια παραβατική συμπεριφορά, θα έχουμε έναν χώρο ή θα πάει στο δωμάτιό του ή έχουμε έναν χώρο ειδικά διαμορφωμένο, πολύ ωραίο με μαξιλάρια, φώτα, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και θα πάει εκεί πέρα να ηρεμήσει, να κάτσει όσο χρόνο χρειάζεται και όταν έχει ηρεμήσει επιστρέφει ξανά στην οικογένεια ή στην ομάδα. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Αυτό είναι τιμωρία. Όπως και να το βαφτίσεις. Ακόμα και αν το λες διακοπές στη Χαβάη. Είναι τιμωρία. Οι πράξεις μας οφείλουν να έχουν συνέπειες. Ένα παιδί το οποίο έχει ένταση, πρέπει να καταλάβουμε τι έχει συμβεί. Να το ακούσουμε, να ακούσουμε το συναίσθημά του. Να είμαστε εκεί γι' αυτό. Να προσπαθήσουμε μαζί να ακούσουμε αν έχει λύση. Αν είναι πάρα πολύ μικρό, να του δώσουμε εμείς κάποιες λύσεις για το πώς να διαχειρίζεται τις δύσκολες καταστάσεις. Το να απομονώνουμε όμως ένα παιδί σε έναν χώρο μόνο του, να διαχειριστεί τα συναισθήματά του, είναι τιμωρία. Ξεκάθαρα.